Επίφοροι στα διάφορα... Συγχωρήστε με να μιλήσω. Παρακαλώ. Συνάδελφοι, λίγο ησυχία σας, παρακαλώ πολύ. Θα ξεκινήσω από ένα καθαρά θεσσαλονικιώτικο θέμα. Μου επιτρέπετε, κύριε Πρόεδρε? Θα ξεκινήσω από ένα καθαρά επιχώριο θέμα. Θέλω να βλέπω και εγώ τις φωτογραφίες. Είναι ένα υλικό το οποίο συνάχθηκε με την ευθύνη της συμβούλου μας στην δεύτερη περιφέρεια της κυρίας Ιωαννίδου και του επιτελείου που δημιούργησε η ίδια, και είναι εικόνες τριτοκοσμικές. Είναι από την καρδιά της Θεσσαλονίκης οι εικόνες αυτές. Η πρώτη δεν είναι τόσο τριτοκοσμική, απλώς δείχνει ότι το πεζοδρόμιο έχει καταληφθεί πλήρως, δεν υπάρχει πεζοδρόμιο. Από κάποιο περίπτερο, δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά από εκεί και πέρα όλη η ιστορία είναι υπόθεση, στην Κολέτη είναι, όλη η υπόθεση είναι η υπόθεση του Μπαγκλαντές της Θεσσαλονίκης. Να προχωρήσει λοιπόν και στις επόμενες φωτογραφίες. Βλέπετε στην δεύτερη φωτογραφία Κολέτη 29, απέναντι από το City Gate, δίπλα στην νεόκτιστη 7όροφη οικοδομή. Αυτή είναι η 1 και η 2 και η 3 είναι της ιδίας ομάδος. Υπάρχει έκθεση υγειονομική από 4 Δεκάτου του 11, σύμφωνα με την οποία το ετοιμόρροπο κτίσμα αποτελεί ανθυγιεινή εστία για τη δημόσια υγεία και εγκυμονή κινδύνους. Κανείς δεν έχει ενδιαφερθεί ως αυτή τη στιγμή για την κατεδάφιση αυτού του ετοιμορρόπου κτίσματος. Να πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Αφορά ένα καπνομάγαζο της εταιρείας Παπαστράτος Παλαιά. Η είσοδος βρίσκεται επί της μοναστηρίου. Είναι χώρος διακίνησης και χρήσης ναρκωτικών, ο χώρος στον οποίο βλέπουμε σε καθημερινή βάση. Η επόμενη φωτογραφία παρακαλώ. Μεταξύ μοναστηρίου και Γιαννητσών, δίπλα στο πρώην Καλιγούλας, υπάρχει μια τεράστια λάνα με μισογκρεμισμένους τοίχους. Δεν γνωρίζουμε σε ποιον ανήκει το οικόπεδο. Το βέβαιο είναι ότι εδώ είναι το στέκι όλων των παρανόμων σεξουαλικών πράξεων, οι οποίες γίνονται και υπό το φως της ημέρας συχνά, είτε με αυτοκίνητα τα οποία μπαίνουν εκεί, είτε και χωρίς αυτοκίνητα κάτω στο δάπεδο. Η φωτογραφία 6 είναι μπροστά στο νούμερο 151 της μοναστηρίου. Είναι ένα δέντρο το οποίο έχει καταλάβει όλο το πεζοδρόμιο. Κάποιος πρέπει να φροντίσει. Μεταξύ των δύο αντιδημαρχιών γίνεται μία... Όχι, δεν θα κόψετε το δέντρο. Δεν θα κόψετε το δέντρο. Θα δημιουργήσετε αυτό που πρέπει να κάνετε εκεί. Ακόμη καλύτερα που είναι πλάτανος και είναι ονόβιος πλάτανος, αλλά πρέπει να τον περιποιηθείτε, δεν μπορείτε να τον αφήσετε. 7, 8 και 9. Είναι, υποτίθεται, χώρος παιδικής χαράς. Θα μπορούσε να γίνει χώρος παιδικής χαράς. Δυστυχώς είναι μεταξύ του παλαιού εργοστασίου Παπαστράτου και της Μαρφίν, απέναντι από το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου. Αυτή είναι η εικόνα του δρόμου και του πεζοδρομίου. Να προχωρήσει παρακαλώ. Είμαστε στην οδό Γιαννητσών 104, απέναντι από την Μαζαράκη, όπου υπάρχουν σχολεία. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα, το οποίο η παλιά διοίκηση του Δήμου δεν έδειξε ενδιαφέρον, όπως και η σημερινή. Εδώ αυτή η τάφρος, η τρύπα, όπως αλλιώς θέλετε πέστε εκεί, είναι πάνω μέσα στο πεζοδρόμιο. Δηλαδή το πεζοδρόμιο διακόπτεται και απλώς έχουν μπει αυτά τα πλέγματα για να εμποδίσουν την πτώση των διαρχομένων εκεί, πολλοί από τους οποίους είναι μαθητές του σχολείου
υποτίθεται ότι η αρμόδια αντιδήμαρχος έχει ασχοληθεί με αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αποτέλεσμα, η κατάσταση είναι αυτή την οποία ξέρουμε πάντα. Φωτογραφίες 13 και 14 βρίσκεται ένα μαγαζί το οποίο ανήκει στην επιχείρηση Τροχός που πλέον δεν λειτουργεί. Έχει λαιλατηθεί αυτός ο χώρος. Τώρα δέστε τώρα τι γίνεται. Είναι πεζοδρόμιο. Ο άλλος έχει σκάψει το πεζοδρόμιο, έχει ανοίξει τάφρο. Έχει αυτόν τον χώρο ο οποίος είναι χώρος ερώτων νυχτερινών και ημερησίων. Είναι μια τραγική εικόνα. Εάν τη δείτε τη μέρα είναι πάρα πολύ άσχημη, αν τη δείτε τη νύχτα είναι ακόμη ασχημότερη. Παρακαλώ να προχωρήσουμε. Τώρα αυτό είναι πεζοδρόμιο. Ο καθένας ανέβασε, κατέβασε, ό,τι ήθελε έκανε. Κανένας δεν... Και πάμε στις φωτογραφίες 20, 21 και 22, οι οποίες είναι η οδός Μαζαράκη, που είναι οδός της ντροπής όπως την ονομάζουν οι περίοικοι. Έχει και μία πινακίδα ότι περνούν παιδιά σχολείου. Δέστε τώρα ποιο είναι το πεζοδρόμιο. Δεξιά σας είναι το πεζοδρόμιο. Σε ποια κατάσταση βρίσκεται το πεζοδρόμιο, ποιος μπορεί να περάσει από αυτό το πεζοδρόμιο και να πάει απέναντι. Και δέστε και τη διάβαση σε ποιο σημείο είναι. Κανείς δεν έχει ενδιαφερθεί. Υποθέτω ότι κάποια στιγμή φαντάζομαι οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι θα συγκινηθούν και θα το κάνουν. Δεν αμφισβητώ αυτό το πράγμα. Τώρα βλέπουμε τα λιγότερο χειρότερα, τα λιγότερο άσχημα και από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε, φίλε. Με τη Μαζαράκη υπάρχει πάνω στο πεζοδρόμιο αυτοκίνητο πράσινο μάρκας BMW. Δεν ξέρω αν το βλέπω αυτό. Να μου το δείξουν αυτό. Το αυτοκίνητο μάρκα, είδατε, όλα αυτά που είδατε πιο μπροστά. Αυτό είναι αίθουσα ερώτων το αυτοκίνητο, είναι ειδικής αποστολής και βλέπετε επίσης και τα σχετικά κατάλοιπα όλης αυτής της τραγικής ιστορίας. Κύριε Παπαθεμελή. Σε λίγο, τι είπατε? Θα τα τελειώσουμε όλα αυτά, δεν πρέπει να μάθουμε. Είναι 85 φωτογραφίες, είμαστε στην 22. Ναι, θα τα δηλαδή, πάμε πιο γρήγορα. Να κάνω μια πρόταση εγώ. Αυτοψία κάνουμε. Να κάνω μια πρόταση για να συνεχίσετε μετά και να ολοκληρώσετε. Ναι. Όπως είναι αυτά με τις παρατηρήσεις που έχουν γίνει, από ό,τι βλέπω είναι γραμμένες, να διαβιβαστούν στους αντιδημάρχους και στον κύριο Δήμαρχο. Ναι, και να διαβιβαστούν και στους αντιδημάρχους και στους δημοτικούς συμβούλους. Επισημάνω ότι και το δημοτικό το διαμέρισμα, η δημοτική κοινότητα έχει δώσει ως δημοτική κοινότητα πολλά θέματα. Θα παρακαλέσω λίγο να πάμε εντάχει στη φωτογραφία 58 στην οδό Μαντίων. Στην οδό Μαντίων, στη φωτογραφία 58, περάστε τα όλα εντάχει. Εκεί νωρίτερα είδατε ότι περνούσε ο διεθνής μαραθώνιος και ήταν μια εικόνα, το μη σταθμεύεται, το έχουν βάλει οι κάτοικοι εκεί πέρα για να... Τέλος πάντων, ό,τι και να δείτε, όπου και να στρέψετε τα μάτια σας, μπροστά, πίσω, δεξιά, αριστερά, θα βρείτε όλο αυτό το χάλι και την ζωφερή εικόνα μιας άλλης Θεσσαλονίκης, η οποία ζει και αναπνέει μέσα στην πόλη της Θεσσαλονίκης, που γιορτάζει τα 100 χρόνια της απελευθέρωσής της. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να παρακαλέσω την δημοτική εξουσία να κινηθεί τάχιστα και να πάρει μέτρα τα οποία να αντιμετωπίζουν στοιχειωδώς αυτή την κατάσταση και να αλλάξουν. Αυτή είναι η εικόνα. Τι Μπαγκλαντές και τι ξέρω κι εγώ, Σομαλία και ό,τι θέλετε πέστε το, τι Καλκούτα και τι Σιγκαπούρη πριν από 40-50 χρόνια όπως ήταν, όχι όπως είναι τώρα. Θέλω να πιστεύω ότι αυτή η δουλειά την οποία σας παρουσιάσαμε είναι ένα κίνητρο
για αφύπνιση της Δημοτικής Αρχής και για μέτρα άμεσης εκτέλεσης. Τώρα επιτρέψτε μου να πω μερικές κουβέντες σε γενικότερα θέματα. Είναι πράγματι μια προσπάθεια την οποία κάνει η αμερικανική πλευρά να ξαναφέρει πάλι το σκοπιανό ζήτημα επιτάπητος στην συνάντηση των νατοικών τον Μάιο μήνα στο Σικάγο. Ορθώς ετέθη από τον κύριο Καρακοστάνογλου η ανάγκη ο Δήμος Θεσσαλονίκης να εκφράσει την απόλυτη αντίθεσή του σε αυτή την απόπειρα. Αλλά πρέπει να υπενθυμίσω και στον κύριο Καρακοστάνογλου ότι πρώτον η κυβέρνηση η οποία έχει παραχωρήσει το όνομα Μακεδονία εις τους Σκοπιανούς με το πώς το λέει γεωγραφικό και δεν συμμαζεύεται πρόσφημα είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δυστυχώς υπό τον Καραμαλή τον νεότερο και Υπουργό Εξωτερικών την κυρία Μπακογιάννη. Και αυτό δεν έχει ανακληθεί. Αυτή η πρόταση η οποία όφιλε να είχε ανακληθεί ως αυτή τη στιγμή δεν ανεκλήθη ούτε από τη Νέα Δημοκρατία καν η οποία την έκανε, ούτε από την κυβέρνηση Παπανδρέου η οποία την ακολούθησε, ούτε από την κυβέρνηση Παπαδήμου αυτή την ώρα.